Μαζί μου έλα πάνω απ' τα σύννεφα, νύχτα και μέρα, πάνω απ' τα σύννεφα, πάνω απ' τα σύννεφα, μαζί μου έλα. Ήταν αόντινο παράξενο, χορεύαμε στον ουρανό, όλη παρέα η γαλιά και παπί μαγικό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χαιρόμαστε ιδιαίτερα που βρισκόμαστε σήμερα εδώ. Θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε όλους εσάς που μας κάνατε την τιμή και ήρθατε. Ευχαριστούμε το μαγαζί. Ελπίζουμε να είμαστε κι εμείς τυχεροί και αυτοί γουρλίδες για εμάς, γιατί είναι το πρώτο μας live ως Τετρακτίν. Είναι το καινούργιο μας όνομα. Ευχόμαστε και ελπίζουμε όλα να πάνε καλά. Αποτελούμαστε από τον κύριο Σάκη τον Βόλη στην ηλεκτρική κιθάρα, τον κύριο Φώτη Παγκουσί στα τύμπανα, τον κύριο Φώτη τον Βόλη στο ηλεκτρικό μπάσο και εμένα Δημήτρης Γάβρος, όχι Ολυμπιακός, σε φωνή και ακουστική κιθάρα. Λοιπόν, Τετρακτίν. Πώς διαλέξαμε αυτό το όνομα λοιπόν? Τετρακτίν. Είναι ετυμολογικά, προκύπτει ότι είναι ένας αριθμός, το 4. Διότι είμαστε 4. 1, 2, 3, 4. Λοιπόν, ο αριθμός 4 παλιότερα παριστάνονταν με το 4ο γράμμα της αλφαβήτου, το οποίο ήταν το Δέλτα. Δημήτρης δηλαδή. Και έτσι το συζητήσαμε όλοι μαζί και αποφάσισα ότι αυτό θα είναι το όνομα. Μετά από συζήτηση αποφάσισα ότι αυτό θα είναι το όνομά μας. Λοιπόν... με δημοκρατικές διαδικασίες έγιναν όλα. Ελπίζουμε να πάνε όλα καλά. Συνεχίζουμε με ένα καινούριο τραγούδι, λέγεται Μαζί σου. Σε δικιά μου μουσική, στίχη Αγγελική Μακρινιώτη. Το παίζουμε, δεν θυμάμαι σε τι παγκόσμια εκτέλεση, 5η, 6η, το έχουμε παίξει και άλλες 5 φορές. Κάτσα να φτιάξω λίγο την κιθάρα. Μαζί σου λοιπόν, πάμε!
τίποτα. Μη μ' αφήνεις τώρα που είναι όλα πιο δύσκολα. Ερώτα μου όλα και ερώτα μου τίποτα. Μη μ' αφήνεις τώρα που είναι όλα πιο δύσκολα. Λίγο ακόμα. Μη μ' αφήνεις καλύτερα που είναι όλα